Το πρόβλημά μου το έπαθα, γεννήθηκα φυσιολογικά όπως όλα τα παιδιά και στα 5 χρονών έπαθα πολιομελίτιδα. Νεκρώσαν και τα 2 μου πόδια. Για να μην κλειστώ μέσα σε 4 τοίχους, σε ένα σπίτι, να μην κλαίω τον πόνο μου, τη μοίρα μου και στεναχωριέμαι και αγχώνομαι και έτσι μπήκα στον αθλητισμό το 2003. Και από το 2003 μέχρι τώρα που έχω μπει στον αθλητισμό έχω φέρει αυτές τις μεγάλες επιτυχίες που βλέπετε εδώ στον χώρο μου και εύχομαι μέσα την καρδιά μου να γίνει ο διπλάσιος και ο τριπλάσιος χώρος με πολλά μετάλλια και δόξες και επιτυχίες. Όπως είδα και στον χώρο που μου έχει παραχωρήσει ο Δήμος Ασπροπύργου, στο στάδιο, μου έχει δώσει αυτή την αίθουσα 36 τετραγωνικά και γίνει μια προετοιμασία όμορφη, εντατική, προσεκτική, να μην τραυματιστούμε, να μην πάθουμε κάποιες ζημιές στην προπόνησή μας απάνω. Το στίβο το ξεκίνησα το 1996. Το ξεκίνησα εντελώς εθελοντικά, ότι απλώς για να γυμνάζομαι. Είδα όμως και τα άτομα που ασχοληθήκαν μαζί μου ότι έχω προεπτικές και ο στόχος μου ήταν, γιατί άκουσα ότι θα έχουμε τους Παραολυμπιακούς Αγώνες στην Αθήνα, όπου και πήρα μέρος. Στους Παραολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας είχα πάρει χάλκινο μετάλλιο στα 100 μέτρα και την 4η θέση στα 200. Ήταν η πρώτη μου μεγάλη επιτυχία σε μεγάλη διοργάνωση. Ξεκίνησα να αγωνίζομαι λίγους μήνες πριν το 2008, πριν την Παραολυμπιάδα του Πεκίνου. Και ασχολούμουν και παλιότερα δηλαδή με τα αγωνίσματα, αλλά όχι σε αυτή την κατηγορία. Το 2008 ανακαλύψαμε ότι υπάρχει αυτή η κατηγορία και 3-4 μήνες πριν την Παραολυμπιάδα άρχισα να προπονούμε εντατικά. Το δύσκολο δεν είναι μόνο να προετοιμάζετε για τους αγώνες, το δύσκολο είναι να προετοιμάζετε για την ίδια τη ζωή όταν τη βλάβη που έχει υποστεί ο Νικόλας στην εγκεφαλική παράλυση είναι κατά την ώρα του κετού. Οπότε σημαίνει 44 χρόνια όσο είναι ο Νίκος, ένας αγώνας τόσο από εμάς όσο και από τον ίδιο, να μπορεί να ξεπεράσει τα προβλήματά του, για να μπορεί να φτάσει στο επιθυμητό αποτέλεσμα, να γίνει αποδεκτός από την κοινωνία και να καταλήξει και στο κομμάτι του αθλητισμού. Ο Νίκος αγωνίζεται και το μετάλλιο το έφερε στα ζευγάρια, το άθλημά του είναι ζευγάρια, είναι και στο ατομικό. Στο ατομικό έχει φτάσει στους 200 αθλητές να έχει κατακτήσει την 20η θέση αυτή τη στιγμή. Στα ζευγάρια μας με τον Γρηγόρη τον Πολυχρονίδη που βάζουν ζευγάρι έχουν κατορθώσει να είναι οι χρυσοί παρολυμπιονίκες. Στο 2001 έπαιξε ράγμπι με τη Ελλάδα-Μάλτα και έσπασε το λαιμός μου και είμαι παράλυτη από το στήθος και κάτω, δεν κουνιέται. Στην αρχή πήγε μέσα να ψάξουμε αθλητισμό, να κάνουμε αποκατάσταση μετά το τύχημα. Ήταν σε 2001, όμως δεν ήταν τόσο σοβαρά, πήρε λίγο χαλαρά. Μετά την Ολυμπιάδα στην Αθήνα, τότε έβαλε στόχο να ξεκινά πιο δυνατά, να πάμε πιο σκληροί σαν προπόνηση. Και εκεί ξεκινάμε και πήγαμε μετά το πρώτο μεγάλο άθλημα. Η αγώνα ήταν στο Πεκίνο που πήγαμε χάλκινο. Μετά Λονδίνο δεν πήγαμε τόσο καλά δυστυχώς. Ήταν να πάμε πιο καλά, σαν μετάλλιο, όμως πήραμε έκτη θέση. Ήταν μεγάλο δύσκολο για μας, που έκανε τόσο πολύ προπόνηση, όμως συνεχίζεται και συνεχίζουμε, ελπίζω, Ρίο ή στο Παγκόσμιο στην επόμενη χρονιά. Ξεκινάει την πίκη του μέρα του αθλητή, το πρωί κανονικά σηκώνεται, τρώει το πρωινό του, ξεκινάει η διαδικασία μετά το πρωινό, ξεκινάει η ώρα προπονήσεως που είναι 9 η ώρα, 9 η ώρα και καταλήγουμε 11.30-12 η ώρα να έχουμε τελειώσει την προπόνηση την πρωινή. Το μεσημέρι ξεκουραζόμαστε 2,5-3 ώρες και ξεκινάμε το απόγευμα 5 η ώρα και καταλήγουμε να τελειώνουμε 7-8 η ώρα το βράδυ. Αν κάνεις τέτοιο επίπεδο άθλημα, είναι full sport. Πρωί, το απόγευμα, το βράδυ είναι συνέχεια γύρω στο άθλημα. Ή κάνεις προπόνηση, ή πρέπει να κάνεις μασάζ ή κάτι άλλο πράγματα, διατροφή. Είναι μόνο για αθλητισμό μετά. Είναι αρκετά δύσκολο, είναι επίμονο, είναι χρονοβόρο και αν θέλετε έχει και πολλά έξοδα. Πάρα πολλά έξοδα, γιατί δεν έχουμε τα κατάλληλα γήπεδα, υποχρεωνόμαστε να πάμε να αθληθούμε είτε στην Παιανία είτε στην Ελευσίνα. Καταλαβαίνετε, ένας κάτοικος Ηλιούπολης να κάνει αυτές τις διαδρομές είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μια τυπική μέρα είναι το να σηκωθώ το πρωί, θέλει πολύ καλή διατροφή. Αυτό να το τονίσω, ένας αθλητής δεν είναι μόνο
το να ξεκινήσει να κάνει προπόνηση καθημερινά. Πρέπει να προσέχει πάρα πολύ τη διατροφή του. Είναι καθημερινά η προπόνηση, κάποιες μέρες και διπλές. Εκτός Κυριακής που την έχουμε για ξεκούραση, αναλόγως βέβαια πότε θα συμπίψουν οι αγώνες, καμιά φορά καλύπτεται και η Κυριακή. Και έτσι λοιπόν καταλαβαίνετε ότι ο αθλητής θέλει πολύ μεγάλη ξεκούραση και πολύ μεγάλη βοήθεια, από την οποία δεν υπάρχει από το κράτος. Το κράτος δεν υπάρχει. Όλα αυτά τα χρόνια δηλαδή που εγώ αγωνίζομαι δεν το έχω αισθανθεί ότι υπάρχει κάποια στήριξη από το κράτος. Και σίγουρα πρέπει να ψάξεις αλλού για να συνεχίσεις την πορεία σου. Εγώ δεν ήμουν τόσο τυχερός με το θέμα χορηγία και μέχρι πριν την Ολυμπιάδα του Λονδίνου δεν είχα καμία επαφή ποτέ. Ούτε καν συζητήσεις με χορηγό. Μία χορηγία από το Υγεία ήταν σημαντική για τις τελευταίες μου προπονήσεις και την τελευταία μου προετοιμασία πριν το Λονδίνο. Αν δεν υπήρχε το Υγεία, δεν ξέρω αν θα είχα κάνει καλή προετοιμασία για να πάω στους αγώνες. Άμα είσαι μόνος σου, δεν μπορείς να ανταπεξέλθεις, να βρεις τέτοιες επιτυχίες στην Ελλάδα. Είσαι ένα επίσημο αγώνα, είσαι παραολυμπιάδα, είσαι παγκόσμια, είσαι πανευρωπαϊκά, είσαι ασιατικά πρωταθλήματα. Γιατί μόνος σου δεν μπορείς να πληρώσεις τις βιταμίνες σου, το μασάζ σου, άμα έχεις καμιά τραυματισμό. Ενώ ένας χορηγός παίζει μεγάλο ρόλο σε έναν αθλητή. Δηλαδή, ο χορηγός, κούφια η ώρα πες ότι τραυματίζεται σε ένα πανευρωπαϊκό πάνω στον αγώνα, πρέπει να έχεις ένα χορηγό να σε βοηθήσει, να σε στηρίξει. Είναι σημαντικό που εμείς οι 7 αθλητές τελευταία ώρα δεν είχαμε χορηγούς και ξαφνικά πετάχτηκε ο Όμιλος Υγεία και μας βοήθησε για την Ολυμπιάδα του Λονδίνου. Η χορηγία είναι πολύ σημαντικό πράγμα για τον αθλητή. Όπως θέλω να ευχαριστήσω τον Όμιλο Υγεία, που τους τελευταίους 2 μήνες αυτά που ζήτησα μου καλυφθήκανε όλα. Ακόμα και η προετοιμασία μου που είχα πάει, που τους ζήτησα το να μείνω σε κάποιο ξενοδοχείο, καλυφθήκανε τα πάντα. Και αυτό ήταν μεγάλη βοήθεια. Για μένα έφυγε ένα άγχος από τα πολλά προβλήματα που έχω περάσει όλο το 2012. Η χορηγός πριν στο Λονδίνο μας δίνει χρήματα που ήταν πολύ καλά, όμως τώρα μας δίνει ένα κάρτα υγείας που ήταν απίστευτο για εξετάσεις, φυσιοθεραπείες, ό,τι θέλω για υγεία. Μας δίνει κάρτα, είναι όλα δωρεάν. Αυτά για μένα είναι απίστευτο. Σαν λεφτά δεν υπάρχει. Είναι φοβερή, δεν το περίμενα καθόλου και είναι καταπληκτικό σαν χορηγός αυτά. Και μας κρατάει στην επόμενη 4 χρόνια. Η χορηγία του Υγεία για τους 7 αθλητές και όχι μόνο τους 7, αλλά για όλη την παραολυμπιακή ομάδα σε κάποια προνόμια, αλλά για τους 7 αθλητές που επέλεξε είναι ακόμα περισσότεροι, στάθηκε πολύ σημαντική. Πάρα πολύ σημαντική, γιατί μας έδωσε τα εφόδια έτσι ώστε να μπορούμε απρόσκοποι τουλάχιστον να ακολουθήσουμε το πρόγραμμα των προπονήσεων. Η δυσκολία στην καθημερινότητα στη ζωή μας είναι ότι δεν είναι προσβάσιμη πουθενά οι περιοχές, τα μαγαζιά, πιάνουν τα αναπηρικά πάρκινγκ, κράσπεδα δεν υπάρχουν. Όπου έχουμε ταξιδέψει στο εξωτερικό, σε Ευρώπη, υπάρχουν και προσβάσιμα και μαγαζιά για άτομα με ειδικές ανάγκες παντού, όπως βλέπουμε. Μόνο η Ελλάδα δεν έχει αυτές τις περιπτώσεις. Είναι δύσκολο. Το άλλο μας θέμα είναι ότι είμαστε αδιόριστοι. Το ρίχνω τώρα τούμπα. Το πάω τούμπα, έτσι δεν είναι? Το πάω τούμπα. Άμα θες το κόβετε, έτσι. Είμαστε αδιόριστοι 4 Ολυμπιονίκες από το 2008. Έχουμε κάνει την αίτηση και δεν έχουμε διοριστεί στο δημόσιο. Μας απορρίψαν. Όμως εντάξει, έχω φτιάξει ζωή γύρω-γύρω αυτά. Κάναμε το ίδιο σαν κανονικό άνθρωπος, όρθιος άνθρωπος. Βγαίνω έξω, είναι όλα κανονικά τώρα.